Άναψαν τα αίματα. Ο Αγγελάκης τα λέει με τον Καβουσάκη, ο οποίος διαμαρτύρεται για καθυστέρηση του Κούτρη. Πάμε στον Κώστα Γιαλιτάκη. Σε πολύ λίγο θα έχουμε την πρώτη κίνηση από πλευράς των φιλοξενούμενων, καθώς ήδη ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο Μανώλης Φουκαράκης. Νέα νεύρα, με συγχωρείς Κώστα, γιατί ο Μπανούσης εξακολουθεί να αλλάζει κουβέντες εκεί με τους ανθρώπους του Εργοτέλη, παρόντος του Αγγελάκη. Ο Κούτρης τώρα θα σηκωθεί για να βγει με το φορείο. Έπεσαν οι τραυματιοφορείς. Αυτό δεν είναι ωραία εικόνα. Δεν είναι ωραία εικόνα αυτό σίγουρα. Αυτό δεν είναι. Δεν είναι ωραία εικόνα αυτό. Εκνευρίστηκαν και οι άνθρωποι του Εργοτέλη. Κώστα Γιαλιτάκη, νομίζω ότι έχουν φτάσει στον τέταρτο. Ναι, Κώστα. Ναι, είναι κάποιες εικόνες που σίγουρα δεν τιμούν το ποδόσφαιρό μας.